Άντε τώρα. Να μείνεις να κρατήσεις την πόρτα. Έλα μέσα. Αγαπούλη μου, λαλό σου δεν είσαι κανένα σπίτι. Η γονή μου έπιαν μπάφο. Έκαμα σου το καθαρόν ότι δεν είμαι σε φάση να γνωρίσω τους δικούς σου. Δεν τα καθαρό. Και ότι αν έρθουν να μας έβρουδαμε, εμείς οι δυο τελειώσαμε. Θα έρθουν όμως. Εμπιστεύτομαι, εγώ προσέχω παραπάνω από σένα. Προσέχω κυριολεκτικά το κάθε μου βήμα. Εμπιστεύτομαι, please. Θωρή με. Ρε μωρό μου, λαλό σε κανόνισα τα. Είναι μπούσι τώρα. Δεν ξέρω, κάτι νιώθω. Κάτι νιώθει. Ότι κάποιος μας θωρεί. Ναι, έχει κάμπος απόγευμα δα μέσα και θωρούν μας. Άνοιξε το κινητό να τα συνάξουμε. Ρε μόνο, με κανόνισα τα λαλό σου. Με μου τα χαλάσει, προετοιμάστηκα ψυχολογικά. Γέμαν τα γέρι, μάλλον και τριαντάφυλλο. Σταμάτα να μουρμουράς συνέχεια. Ένι μπορώ. Νομίζω είναι η γιαγιά σου. Είναι η γιαγιά μου, η μάνα μου. Ανοίξε την πόρτα και σιώπα. Τσοτσίρις μου. Πίσω, πίσω. Γιατί γύρισαν πίσω. Ρωτάς με εμένα. Φύγαμε, πάμε στην κουζίνα. Εσύ άλλος. Γιαγιά, Μάνα μου, γιοκούι μου. τι κάνεις εσύ, είδαμε. Добрий день. Θα έρθουν καλύτερες μέρες. Καρδιά μου στο λέω θα δεις. Εγώ στα μάτια σου ξέρω να αλλάζω τον κόσμο. Και σε μια θάλασσα κάπου μια μέρα θα βρεις ένα νησί που να αξίζει στα αλήθεια το δρόμο. Σ' ό,τι σε πλήγωσε μη δίνεις αξία. Χαμόγελας και είναι για μένα και το. Κι όταν θα πέφτεις και θα λες μαμά μία, μαζί σου εγώ στον ουρανό θα πετώ. Στον ουρανό θα πετώ. Στον ουρανό θα πετώ. Το μου χάλασες το στάρτερ από το κινητό ποτές. Βάζεις σου να σταρτάρεις με το κλειδί της κουτζίνας. Σταμάτα τις ηρωνίες. Με τον τη συμπεριφορά σου που καταστρέφεις το γάμο μας. Εγώ καταστρέφω το γάμο μας. Η μάνα σου είναι υπερλοκοτσάκαρη. Μην ξαναπείς στη μάμα μου πελοκοτζάκαρη. Please. Τι θέλεις να τη λαλώ, στρίγκλα. Τούτα ούλα πιένε πέτιστα και μπροστά της ας σου περνά. Αλλά να σου πάει. Να μου πάει, τώρα να έρθει, να σου πω εγώ, που μας εξησήκωσε και έφερε μας άρον που εμπάφω. Η στρίγκλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα μου. Η στρίγκλα. Μανάκωση και πιτάκωση. Μα, τι κάνετε 4 πλάσματα μέσα στην πόρτα της κουζίνας. Καλούμε selfie και βάλαμε κάτω. Εσύ ποιος είσαι. Ο δούλος μου. Όχι και τούλος, άκουσα με τούλος. Καλά, εντάξει. Ο βοηθός μου. Ούτε βοητός, ούτε τούλος. Εγώ είμαι butler. Εγώ συγγνώμη. Εν κατά λάθος που μπήκαμε στο σπίτι σας. Ελπίζω να μην μπήκε και με το αυτοκίνητο. Μαμά, να σου εξηγήσω εγώ, εντάξει. Αυτή εμποτούτη, ενώ τούτη εν τέτοια, ενώ αυτή εν έτσι. Νομίζω εκάλυψες μας, ήσουν απόλυτα κατανοητός. Απολογούμε για την ενοχλήση. Όχι, όχι, καμία ενοχλήση. Αλλά δεν πειράζει. Να φύγουμε μια άλλη φορά την επίδειξη. Αν θέλετε να πάτε μέσα στο δωμάτιο να κάνετε πιτήξη. Επίδειξη είπα. Επίδειξη. Μα τι επίδειξη ρε παιδιά. Ποτούτα τα... μανικιούρ. Μανικιούρ, εσένα. Ενώ μαΐρισες. Παρέτα και τέντο σώζεις. Εμπέρτεψε μαΐρισες με μανικούρ. Αλήθεια πρέπει να φύγω. Τώρα αμέσως. Ναι, καλό βέβαια. Να πάτε στο καλό. Να σας πάρω στην πόρτα. Ναι, πάρτε μου στην πόρτα και από την πόρτα στο σπίτι μου να βρω κάποιον άλλον να με πάρει και να με σηκώσει. Thank you. Welcome, πόρτα. Περίμενε, με βιάζεσαι. Εν και βιάζομαι. Take your time. Ξέρετε να μου θυμηθήκα τώρα. Πρέπει να πάω να πιω ένα ποτό με το χάμπο. Πρώτη φορά τώρα ένα τόσο όμορφο κοπελούα και να λαλούν το χάμπο.
Μωρό μου, σε παρακαλώ, περίμενε με, φεύγεις τώρα. Γιατί θέλεις να περιμένουμε να έρθουν τζιθκιές σου? Εν τω μεταξύ είναι εγώ που σε φέρα. Δεν τα λες να πάει πίσω. Με τον πρώτο που νεύρο μπροστά μου. Γεια σας. Με τον δεύτερο που νεύρο μπροστά μου. Γεια σας. Τώρα γιατί μου κάνεις έτσι, να φταίξω εγώ πάλι? Όχι ρε, να φταίξω εγώ. Συγγνώμη που σε πήρα σπίτι σου, α. Μα εγώ κανόνισα τα. Μα τι έκανονίσες, αγάπη μου, πάρτι. Δεν ξέρω τι έγινηκε. Να μάθω μόνο να σου πω. Ναι, σε παρακαλώ, μάθε και πέ μου, α. Ξέρεις, εχέστηκα. Μαμά, μα γιατί στέκεστε, ελάτε να κάτσουμε. Κάτσε εκεί που πάνω σου, γαμπρέ. Εντάξει, μαμά. Χωρίς με να παίζω τίποτε τένις. Όχι, έχει καιρό να είσαι εδώ. Έχει 10 χρόνια που κάθουμε. Όχι, για το παιδί που είπα να κάτσει. Έκατσε, ναι, εντάξει. Εσύ στάφ. Εννοώ, κάτσε πάνω. Κάτσε το τσίμπρο από τούτο. Εννοώ το... Σιωπή. Εντάξει, μαμά. Είναι εμένα που είπε στρίγκλα. Όχι, μαμά, μιλούσαμε για ένα θέατρο, για έναν αρνί που έγινε στρίγκλα. Ήταν που λέτε να πίνουμε κανέναν καφέ και να μιλούμε για να σπάσει το πάγο. Πολλά καλή ιδέα. Εγώ θέλω ένα σκέτο. Και εγώ ένα γλυκί, όπως τη μάμα. Και εγώ ένα μέτριο, όπως το γαμπρό μου. Α, και εγώ θέλω ένα φρέτο καπουτσίνο χωρίς σαντιγί με καλασόγια στο catering. Α, και ρεπετίν, θέλω 2 ζαχαρίνες. Thank you. Ρε μωρό μου, σε παρακαλώ. Αγάπη μου, μπορούμε να το ξεχάσουμε? Α, φυσικά. Ξέχασα σε ήδη. Ποιος είσαι, είπαμε? Ένας ηλίθιος. Ο μόρατσος σου. Σάκη, άκου μάνα μου. Προειδοποίησα σε 100 φορές ότι δεν θέλω να γνωρίσω τους δικούς σου και εσύ δεν με έλαβες υπόψη σου. Άρα, χωρίζουμε. Γεια. Ρε μωρό μου, σε παρακαλώ, αγάπη μου, μου κάνεις έτσι. Σε παρακαλώ, ρε μωράκι μου. Παναγία μου, Παναγία, με πιάσεις με που το χέρι. Πότε να σε πιάω? Σάκη, αφήσ' με ήσυχη. Εγκυρέζικα που μιλώ. Αγαπώ σε, ρε. Μισό σε, ρε. Τι θέλεις να κάνω τώρα, να πέσω χαμένα λαχταρό? Γεια σας. Τι έκαμες? Δεν πήξα τούτη. Γιατί? Φώναξε γόλα. Σήκω στο ρε που χάμε. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ο Τσακ Νόρις? Είμαι και το χέρι. Κρατώ πάτη μου με το άλλο. Φέρ' το άλλο τα. Αγάπη μου, πονείς? Όχι ρε μωρό μου, πήγαινε να μου γιούμε στο μάτι μου. Αου, πονώ, Χριστέ μου, άλλο πως ευκήκε. Να κοιτάξω να δεις αν έχει μέσα. Μα τι είναι εσύ μέσα? Μάτι! Λοιπόν, γαμπρέ. Ναι, μάμα. Φαντάζομαι θα διερωτάστε γιατί σας έφερα άρον πίσω από την Πάφο. Όχι, μάμα. Σταμάτησα να παραξενεύκουμε που τότε που μας έφερες άρον πίσω από η Θαϊλάνδη. Θυμάσαι τότε που πόνησες το φρόνιμίτι σου. Ναι, αλλά τώρα έχω άλλον να τα φροντίζει αυτά. Για μένα μπλαλή. Εγώ τώρα φροντίζει για donde επώνυσε ευθύνες του, πως μου τιμήξεσεν, ήσουν μαύρησε, χέριν επώνυσεν, κουτάλα, εμάγκουσεν, ζηνήσιν τεν γυρίζει, πω εμούθκεσεν και σταματώνταμε γιατί το κουβέντα έχει μέσα και πισή και κάτι άλλο. Σκέφτομαι να τον απολύσω. Όχι, μάμα, γιατί να μείνει να σε προσέχει και πληρώνουμε τον εμείς αν θέλεις. Μα σοβαρά, γαμπρέ. Λοιπόν, Σταν, να δώσεις τον αριθμό του λογαριασμού σου στο γαμπρό μου και θα σου κάνει έμβασμα κάθε 28 του μηνός 1.500 ευρώ. Όχι άπαρο. Εννοώ, θέλω να πω, μάμα, σαν που είναι λίγο υπερβολικό το ποσό. Θέλω να πω, είναι βουλγαρός. Δεν ξέρω. Συνέχισε το σκέψη σου. Πως είμαι Βούλγαροίντα. Σημαίνει πως είμαι Γάρος. Να φορτώνουμε και να κάνω δουλειές σου μοχτή. Μα 1.500 ευρώ δεν πιάνουν ούτε οι Κυπρέοι. Εγώ δεν είμαι Κυπρέο. Να τον απολύσω καλό και να με φροντίζετε εσείς. Εντάξει, να το πληρώνουμε το παιδί, είναι ευχαρίστως. Ξάλλου, ενούλα δανεικά, ναι. Κάποια στιγμή που να έρθει εκείνη η ευλογημένη, η θλιμμένη ώρα, μάμα, που να σε θέλει κοντά του ο Κύριος, ό,τι δώσουμε για σένα τώρα, να μας έρθουν πίσω διπλά και τρίδιπλά, είναι έτσι, μάμα.
Έτσι είπε του νου σου. Έτσι είπε το νου σου. Μα κουβέντες που λέτε κι εσείς μαμάς. Εντάξει, Λία μου, παρεξηγώ το γαμπρό μου εγώ. Μάνα μου τον. Αγαπώ τον. Επειδή όμως είμαι πάρα πολλά κουρασμένη, θα αποσυρθώ στα δωμάτια μου. Σταν κούνταμε. Τώρα. Θέλω να πάω να πέσω. Πώς θέλει να πέσεις, μάμα, και ήμασταν και πολλά ψηλά. Εννοώ... Να πέσω να κοιμηθώ, γαμπρέ. Εντάξει, μάμα, αλλά μας είπες γιατί μας έφερες που είναι μπάφο. Όχι υπόψε, παιδιά μου, διότι που το άγχος μου ευκάλα κάτι καντέλες πας στη γλώσσα και δεν μπορώ να μιλήσω. Πονώ πάρα πολλά. Αύριο να τα πούμε τούτα. Άτε, Σταν, πάρουμε λαλό σου. Μα μαμά, γιατί ήρθες να μείνεις σπίτι μας. Με θέλετε? Παναγία μου, όλο πως κάμνω σας περιβάρηση. Όχι ρε μαμά. Όχι ρε, μάμα. Εντάξει, άμα είναι έτσι, να έβρω καμιά άλλη οικογένεια, να τους βάλω τσίνους κληρονόμους πας στη διαθήκη μου και να με φροντίζουν τσίνοι. Ρε μαμά, τι λέεις. Ρε, μάμα, τι λέεις. Να πάει να βρεις άλλους κληρονόμους. Εννοώ, θέλω να πω, και για την κληρονομιά που λαλώ. Ναι, όχι, γαμπρέ μου, πιστεύω σε. Θέλω να πω, εμείς είμαστε τα παιδιά σου. Αγαπούμε σε. Και πας στην κελέ μας να ξεβείς, και πας στη ράση μας, και πας στα τέτοια μας. Όχι, sorry, εννοώ, και εννοώ τα... Θέλω να πω, γενικά που μιλώ. Σκάσε. Μαμά, τι συμβαίνει με το σπίτι σου, πέ μας. Τι συμβαίνει, απλά, πούλησα το. Τι! Αλλά αύριο να τα πούμε τούτα, παιδιά μου, γιατί τώρα είμαι πάρα πολλά κουρασμένη. Δεν τούτες οι καντήλες πας στη γλώσσα μου, δεν με αφήνουν να μιλήσω. Πρέπει να πάω να πέσω. Άντε, πάρ' με στο δωμάτιο μου, Χρυσέ μου. Da. Να. Να είπα. Πάλι θα κλάψω, πάλι θα γελάσω, ή κι αν εσύ. Ρε μωρό μου, να που νομίζεις, εμπουρού. Κοίτα αγάπη μου, έτσι είναι τίποτε. Απλώς τώρα ένα πριστή να γίνει τόσο και να μαυρίσει. Αν είναι τίποτε. Anyway, εγώ πάω. Και να αφήσεις να μ' αφήκεις να με μόνο μου με το μάτι το τόσο. Τι θέλεις να κάνω. Φίλα με ένα Γιάννη. Θα αφήσεις χωρίς να μερώσουμε πρώτα ρε αγάπη, φιλούι. Ποφυσάς. Σάκη, άτε, με μιλάς. Γεια σας. Ρε φίλε, είσαι καλύτερα. Φίλε μου, ξέρεις κανέναν που του κάτσαν το πούνιο μες στο μάτι και ύστερα που 3 λεπτά ήταν καλύτερα. Φίλε, με μου μιλάς έτσι. Ήδη νιώθω πολλά άσχημα. Εντάξει, sorry. Επειδή εγώ νιώθω πολλά όμορφα, ζητώ σου συγγνώμη που με πούνιαρες. Θα το ξανακάνω. Τώρα νιώθω καλύτερα. Γεια σας. Γεια σας. Ζητά και τα ρέστα ο γάρος. Φιλούι. Ρε φίλε, ξέρεις το να μ' βρεις αν δεν του βάλεις πάγο. Εντάξει, φίλε μου. Thank you. Γεια σας. Γεια σας. Φίλα με πριν να ξανάρθει τούτος ο μ***κας. Ρε φίλε, αν δεν έχεις πάγο, να πεταχτούμε στο περίπτωρο να σου φέρω. Φίλε, γίνεται να πεταχτείς να με πούνε Αλάσκα να φέρεις παγόν περκή πλάσου με μπουλό σου. Το πελός που είναι. Αφού έχει το περίπτερο πάγο, να που να πει το Αλάσκα. Γεια σας. Γεια. Πάμε στο πάνω δωμάτιο. Τώρα. Χάνεις! Τέλεια. Μα τώρα τούτη έφερε μαρονάρον που είναι μπάφον και να πάει να πέσει να κοιμηθεί και να ροχαλίζει όλη νύχτα μες στο σπίτι μας όπως τη ξυλοσχιστική. Καλά, εσύ αν το πρόβλημα σου τώρα είναι ότι τα ροχαλίζει ή το ανεπούλησε το σπίτι. Σκέφτηκες να ήβρεν κανέναν της εγέλασε, να την άπωσε και να της έφαγε τα ριάλια της. Αμαράγια μου, δεν μου λάλεις έτσι. Πας στην πιο κρίσιμη ηλικία που παθαίνουν οι άντρες πάνω σαν αιμον ανακοπή και πέφτουν χαμέ όπως τους μαπόρους. Τα ριάλια της, ποια ριάλια της, τα ριάλια μας να λαλείς. Μα να ντρέπεσαι τίποτε. Παρακαλάς να πεθάνει η μάνα μου για να την κληρονομήσεις. Παρακαλώ, λάλη. Κύριε Λέησο, τες κοτσάκαρες θέλει παρακάλιον ο χάρος να πάει να τες συνάξει. Λαλείς εσύ τη μάνα μου κοτσάκαρη, που σε παίρνα μόνο 10 χρόνια. 10 χρόνια έξω τα καλοκαίρκα. Ξα επειδή έλα ποτέ της στην ηλικία της. Νομίζεις εμιτσά. Και κάθε λίγο τραφκέται. Ποιος σου είπε εσένα ότι τραφκέται. Τα τράβα τις βούτσες της άλλο λίγο καταπκεί τα αυτιά της. Μα παι μου εμπελανές. Λαλείς μου ότι μπορεί κάποιος να της έφαε τα ριάλια της και θέλεις να μείνω νούσιμος. Επέλανα και θα πάω να της τα πω τώρα έξω από τα δόντια. Οκ, άτε, πήγαινε. Πάω. Με σταματήσεις. Όχι, δεν σε σταματώ. Οκ. Έφυγες. Μισό λεπτό. Έφυγα. Πάω.
Επειδή νομίζω ότι έτσι μύθηκε, θα σου τα πω εσέναν έξω από τα δόντια. Εμέναν τούτη η στρίγκλα εκάψε με και καούρτισε με. Αν έχουμε τη για έναν και μοναδικό λόγο. Για τα ριάλια της που να κληρονομήσουμε. Με μου λαλείς εμένα ότι μπορεί κάποιος να της έφαγε τα ριάλια της, γιατί θα πάω να μπω με που κοιμάται, να την πιάσω όπως εμπά στην καρκόλα, να τη σιωνώσω μες στο αρμάρι και να τη χτίσω με κουγκριν πόξο, ούτως ώστε και να ροχαλίζει να μεν την άκου. Εντάξει, άλλαξε κουβέντα. Όχι, θα αλλάξω κουβέντα και με μου κάνεις τα βρύθια σου ίσα πάνω, διότι αν της έφαγε κάποιος τα ριάλια της, φυσικά κατάλαβες ποιος εμπόρει. Όχι, είναι κατάλαβα, λέμπειρας, λαλείς μου μια άλλη φορά. Όχι, τώρα να σου πω, όχι είπε εκφυγές, εντζίνια λουπόφατσα, ο Βούλγαρος που φατσάρει απατεώνας που 1000 μίλια. Συγγνώμη να περάσει. Ναι, sorry, παίρνε. Εγώ φατσάρω τους που 1000 μίλια τούτους, όχι να μου λαλεί. Αφήκες με και μίλουν ομπρός του τόση νου. Μουετιά μας. Αλλό, μες στο σπίτι μου που μπήκαμε. Με σκάλαν που τον μπαλκόνι όμως σαν τους κλέφτες. Ναι, και σε 2 λεπτά τηλεφωνήσαν της αστυνομίας και ήρθε το CSI ομορφίτα σου. Πήγαινε κλείδω στην πόρτα και μην ανάψεις φως. Εντάξει, οκ, εντάξει. Και όχι φασάρια. Οκ. Πού έδωκες? Πάνω σου. Και εγώ τον καιρό που έδωκα πάνω σου, μου έχεις κάνει τη ζωή μου κόλαση. Θα σου φέρω και θα φταίω για όλα εσύ. Τι θα κάνω εγώ μαζί σου? Βιάζεσαι και κάμενεις λάθη. Αφού είπα σου δεν θέλω γονιούς και γιαγιάδες μέσα στη σχέση μας. Εντάξει ρε μωρό μου, εντάξει, άντε δώσ' μου ένα φιλίο τώρα και κανεί. Μα η μάνα σου που ακούστηκε που και μέσα και έτσι σχέδιον όπως την μπορούν την ξεκούρτιστη. Ξέρω ότι αγαπάτε με και πιο πάρα πολλά και περί του τον κύριο Γιάννους. Γι' αυτό έγραψα αριθμό λογαριασμού μου σε τράπεζα iPank για να βάλεις εσύ ριάλια. Ξέρεις, τα ριάλια και πούντα το πεζεβέγγις που τα έχεις στο πούγκα. Δεν ξέρω τι σημαίνει πεζεβέγγις, αλλά είσαι. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ που εσύ βάλεις ριάλια. Ναι, αλλά κάτι ακούστηκε μου το δωμάτιο της μάμας μου και εσείς δεν ασχολείστε. Πήγαινε να δεις, να πάω να ανοίξω. Σε παρακαλώ, σερ, εγώ να ανοίξω, εσύ βάλεις ριάλια. Μάμα! Μάμα! Η πόρτα εγκλειδωμένη! Μάμα! Μάμα! Καλησπέρα σας. Καληνύχτα σας. Βρε! Έκλεισες του οργάνου την πόρτα μες στα βούτρα. Δεν μου αρέσει να ανακατώνουμε με όργανα, οκ? Πολλά υπόπτος τούτο. Γιάννο, η πόρτα εγκλειδωμένη. Δεν μπορώ να έρθω μισός που εκεί και ο μισός που είναι αλληλή. Γιατί μου έκλεισετε την πόρτα μες στα μούτρα? Ναι, εγώ. Είναι ένας Βούλγαρος. Τώρα γιατί σας έκλεισε την πόρτα μες στα μούτρα, δεν ξέρω. Εν ύποπτον πάντως. Ερευνήστε τον. Καταγγείλαν μας ότι εμπήκα διαρρήχτες που τον μπαλκόνι σας που την ποκή πλευρά με σκάλα. Ο Χριστός! Δηλαδή η μάμα μου τώρα είναι μέσα στο δωμάτιο κλειδωμένη με τους διαρρήχτες. Σας παρακαλώ, πήγαινε ανοίξετε. Μισό λεπτό, Λία μου, διότι είναι πολλά σοβαρόν τούτον. Είμαστε σίγουροι ότι είναι μόνο διαρρήχτες και είναι και δολοφόνοι. Μπορεί να είναι και δολοφόνοι. Γιατί να κινδυνεύσουμε καλό κι εμείς, αφήστε τους και μέσα κάνουν τη δουλειά τους με την ησυχία τους και είναι εντάξει. Γιάννο, έτσι η μάμα μου εκεί μέσα. Πατλάκα, αγάπη μου. Κάμετε πίσω να σπάσω την πόρτα. Εν είσαι σοβαρός που να κάνω πίσω να σπάσει την πόρτα μια κοπίνα κρύβια για να ελευθερώσει την πεθαρά μου. Μεν τον ακούτε, σας παρακαλώ, πιένετε. Ποδά! Κάμετε πίσω να σπάσω την πόρτα. Έλα στο μωρό, μόνο μου το. Μάμα, εμπήγε κανένας από το παράθυρο. Όχι, αγάπη μου, ποιος δεν μπήκε το παράθυρο. Μόνο τούτος ο άγγελος ευρέθηκε μες στο κρεβάτι μου. Στείλε μου τον ο Θεός. Καληνύχτα. Μπουρέκι, μου πάεις, περίμενε. Μπουρέκι, περίμενε. Κύριε, θέλω να πω. Το Βούλγαρο που σου κλείσε την πόρτα μες στο ημούρι, θα τον ερευνήσεις. Πού είναι?
μέσα στην κουζίνα. Προλαβαίνεις. Έλα. Άγγελε μου, πού πάει, έλα πίσω, μάνα μου, Άγγελε. Παρπάτα. Είμαι οκ. Νιώθω πουλόκολα. Μασούλα, λοξουρίζει μασούλους κανονικά δα μέσα, κακοφαίνεστε σου. Αφήστε με μου μιλάς γιατί βρίσκομαι σε κατάσταση σοκ. Γιατί κάθεται πάνω στο καρότσακι αφού περπατά. Για να τη λυπούμαστε. Μάνα μου, εντάξει, κανόνισα τα. Φτιόξα τον, εγλίτωσα σας. Ρε μαμά, εγκαλά που θωρούμε οξά, λουλουπίζουν τα μάτια μας. Εβούρα στον αστυνομικό που πίσω. Μα είδες κατάσταση, λοούνται άντρες η σημερινή να τους βουρά μια γυναίκα από πίσω και να φεύγουν να χάνονται. Ας τον πελάντα και πουρέκνουτος. Ένα άλλο πράγμα που σε ρωτώ, ρε μαμά. Μα σαν να και πήρε το μάτι μου. Το στάτσιονοσμένο μπας στα τσακίλια. Ζωντανός, ερώτησα το. Ναι, αλλά δεν μου πέσε μπας στα τσακίλια να κάνει. Απίσε που το παράθυρο μόλις ήταν μπροστά του το πουρέκι. Τι έκαμε τούτος άραγε μάμα και μόλις είδε τον αστυνομικό παραλίον να αυτοκτονήσει. Μάνα μου ρε, έμειναν του κατάλοιπα από το καθεστώς τότε στη Βουλγαρία. Αλλά να σας το πω μια άλλη φορά τούτα, γιατί τώρα έβγαλα κάτι καντήλες πας στη γλώσσα και δεν μπορώ να μιλήσω. Ρε μαμά, νομίζω δεν κατάλαβες τι σε ρώτησα. Κόρη μου, λυπήθουμε. Παρπατάς! Μετά από τούτα που γίνα δεν έχει τσάς να σ' αφήκω να αφήσεις χωρίς να με φιλήσεις πρώτα. Πουνιά με στα λαμπά την που να σου δω και να γίνεις όπως τους Σίμψονς. Καταλάβεις ότι αυτές με τα λαμπρά μου και δεν κάθονται με τίποτε. Κοίτατε ρε παιδιά, κοίτατε που με έφερε να το φιλήσω. Εν τω μεταξύ παίζεις ένα πόγεμο στο που τα μέσα και να ανοίξεις το mobile να δεις γεμάτος το πως πόγεμο. Εν κάτι ποντίτσες τόσες που εσύ και θωρούν μας δάμε τώρα. Που καρτερούν να με φιλήσεις και να αφήνουν να μας αφήκουν ήσυχους. Σάκη, τι σου είπα ότι θα γίνεις και τον αν επιστρέφαν οι δικοί σου σπίτι. Ένα θυμούν. Να χωρίσουμε, ναι. Ρε αγαπούλη. Ρε αγαπούλη, λαλή. Εντάξει, θέλεις να αφήσεις φύγες και να με δάμε μόνο μου πουνιαρισμένο με το μάτι το τόσο σαν τίτσο θωρώ τηλεσκόπιο όπως τον Jack Sparrow. Δεν μου κάνει ψυχολογικό πόλεμο ο Σάκης. Πραγματικά, έτσι έρχεται μου να σε πιω, να σε πνίξω. Αλλά από την άλλη, αγαπώ σε ρε βλάκα. Πόκεμον. Το μαλλί της tam dă φυσικό. Φυσικό. Και το μαλλί και το χρώμα. Όπως του Αναστασιάδη. Γιατί αποφεύγει να μας πει για το σπίτι, επούλησε το που τα καλά ή όχι. Και αν το πούλησε, γιατί το πούλησε. Και τα ριάλια που έπιασε, τι τα έκαμε. Σαν τείχο άλλο, νου σου συνέχεια πάνω στα ριάλια. Να τα πάρει μαζί της τα ριάλια. Δικά μας. Τι πάνω και ευρύ μας. Ας έρθει. Νόμισες φοβούμενη. Όχι. Νόμιζα ότι κάποιος είστε και τον πίσω. Acum έχει εγκατολήθηση στο χιονίστρα. Εμένα, αγόρι μου, βλέπεις μες στην τηλεόραση. Και τι κάμνιτσα με το χιονούι. Η ζωή εδώ τελειώνει. Σβήνει το καντήλι μου. Πήγαμε στο λαϊκό ρεπερτόριο. Κάτι έχει πίσω από το κρεβάτι. Παπά. Αυλοημένα ρε Λία, δεν είναι ούτε να με που πίσω. Μα πού εχάθηκε σε όρ 2 μέτρα κοτσάκα. Κόρη, δηλαδή σου počinέστες τόπους δοκυπρέικες τις ξετοιμασίες. Να μου πει ξετοιμασές. Κόφκω του τη γλώσσα του. Αν πατσα πατάς, Να με απατήσει. Κόφκω του. Εντάξει, καταλάβαμε. Ποιος είναι για μου και έκλεισες του την πόρτα κατάμουτρα. Ως που τον ανεχούμαστε δα μέσα με τις παραξενιές του, έτσι είναι να κλείει την πόρτα του κόσμου στα μούτρα. Άλλος τούτος. Γιάννο, ποιος είναι? Ενώ χρήσεις, αλλά άφησε μου αμάτια μου. Παναγία μου, θέλω να το δω. Πετε του να φύγει. Λάδω και μια αγκαλιά του άντρα της ζωής σου. Και πρόσεχε να μην του μακώσεις τον νηπτικό.
Δεν μπορώ άλλο χρήση του τη σχέση. Μπνείς με. Μα γιόρε που ρε κούι μου. Με ξαναπείς που ρε κούι σου. Ακούς τα κομπλιμέντια που βρε να μου λαλεί που ρε κούι μου. Να μου θέλεις να σε πει κόρη. Λαούνα.